γίνονται προσπάθειες. Γίνονται προσπάθειες. Και είναι κάτι το οποίο δεν αποκλείεται. Όλα τα πράγματα λύνονται με καλές ιδέες και με καλή θέληση. Πόσα χρήματα απαιτούνται για να χτίσει ο Παναθηναϊκός γήπεδο και ποια ελληνική τράπεζα μπορεί να τα δώσει αυτή τη στιγμή? Στην υπάρχουσα κατάσταση, αυτό λέω. Παλιά, από ό,τι ξέρω, ήταν περίπου 100 εκατομμύρια. Τώρα νομίζω ότι είναι λιγότερα, αλλά. Ναι. Σήμερα θα είναι αρκετά λιγότερα. 60 ξέρω. Αλλά δεν είναι υποχρεωτικό να είναι ελληνική τράπεζα. Μάλιστα. Δηλαδή μπορεί να Έχετε είναι. κάνει μια πρώτη έρευνα αγοράς? Το λέτε έτσι αυτό ως εικασία ή έχετε κάνει κάποια έρευνα? Κοιτάξτε, δεν έχω κάνει έρευνα αγοράς με την έννοια της έρευνας αγοράς, αλλά νομίζω ότι σε μια χώρα η οποία έχει τα προβλήματα που έχει σήμερα η Ελλάδα και όπου υπάρχουν διάφορα χρηματοδοτικά πακέτα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν αποκλείω καθόλου να βρεθούν κάποια πακέτα τα οποία να βοηθήσουν στη χρηματοδότηση ενός έργου ανάπλασης μιας προβληματικής περιοχής της Αθήνας, όπως είναι ο Βοτανικός, όπως είναι το γήπεδο του Παναθηναϊκού. Περίπτωση να το φτιάξει ο Δήμος της Αθήνας και ο Παναθηναϊκός να είναι οικιαστής υπάρχει? Γιατί και αυτό. Όλα τα μοντέλα είναι πιθανά. Όλα τα μοντέλα. Γιατί εγώ βλέπω και τον κύριο Καμίνη στην Παναθηναϊκή Συμμαχία, τον Δήμαρχο Αθηναίων. Ο οποίος μάλιστα μου λένε κάποιοι, μου γράφουν ότι είναι Πανιώνιος, δηλαδή δεν είναι Παναθηναϊκός. Δεν ξέρω αν είναι Πανιώνιος και δεν είναι Παναθηναϊκός, αυτό δεν μπορώ να σας το πω εγώ. Αυτό που ξέρω είναι ότι με τον κύριο Καμίνη λόγω Sky είχαμε σχέσεις και μιλάγαμε για διάφορα θέματα. Όταν άκουσε για αυτή την ιδέα, μου είπε ότι σαν Δήμαρχος Αθηναίων θα ήθελα πολύ να είμαι ιδρυτικό μέλος της Συμμαχίας. Επίσης μου είπε, και αυτό θέλω να το ξεκαθαρίσω για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις, ότι αν ο Παναθηναϊκός χρειαστεί να χρησιμοποιήσει το γήπεδο της Λεωφόρου Αλεξάνδρας, θα κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του για να μπορέσει να βοηθήσει τον Παναθηναϊκό να τον χρησιμοποιήσει το γήπεδο αυτό. Να δώσει άδειες για επέκταση, για επισκευές, για οτιδήποτε. Βεβαίως, ο Δήμαρχος Αθηναίων ακολουθεί τους νόμους της ελληνικής δημοκρατίας και μπορεί να κάνει πάντοτε πράγματα μέσα στους νόμους. Από εκεί και πέρα όμως έχει εκφράσει τη βούληση να κάνει οτιδήποτε μπορεί για να βοηθήσει. Στις συζητήσεις με τον κύριο Βιενόπουλο, συγγνώμη Κυριάκο, πίστηκε από αυτά που του είπατε για τη ΓΙΠΕΛ ή όχι? Ο κύριος Βιενόπουλος είναι νομικός και έχει την σκέψη του νομικού. Άρα και τους φόβους του νομικού. Έχει και τους φόβους του νομικού. Ο κύριος Βιενόπουλος, εγώ έχω μια πιο κάθετη αντίληψη από τον κύριο Βιενόπουλο. Ο κύριος Βιενόπουλος έχει περισσότερες επιφυλάξεις από μένα. Γι' αυτό και υποχρεώθηκα, αν θέλετε, να αναλάβω την ευθύνη, εάν κάτι στραβώσει, να το καλύψω. Και με αυτό πρακτικά να το καλύψετε? Να αναλάβω να αντιμετωπίσω την δίκη που θα γίνει εις βάρος της ΠΑΕ, ας πούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, παραδείγματος χάρη. Μερικές ερωτήσεις ακόμα. Μία ερώτηση ακόμα, Νίκο, για να πάμε και στον κύριο Καραγιαννίδη. Μία σύντομη για το Σωματείο και μία η οποία έχει προεκτάσει γιατί είναι το αγαπημένο σπορ των Ελλήνων, το παρασκήνιο. Λοιπόν, για το Σωματείο, αν μπορεί να ανανεώσει κάποιο το διαρκείας χωρίς να μπει στο Σωματείο και σε αυτές τις τιμές. Βεβαίως. Φέτος οι τιμές των διαρκείας θα είναι φθηνότερες από πέρσι. Και υπάρχει σημαντική έκπτωση για τα διαρκείας τελεία. Και το δεύτερο ερώτημα, ότι ο κύριος Αλαφούζος πρέπει να γνωρίζει ότι από τις βασικότερες κατηγορίες εναντίον του Γιάννη Βαρδινογιάννη ήταν ότι δεν αντιμετώπισε το περιβόητο παρασκήνιο. Πώς αντιδράσει η Παναθηναϊκή Συμμαχία αν αντιμετωπίσει πρόβλημα? Κοιτάξτε. Πάντως η κατηγορία, ξέρετε, προς τον Γιάννη Βαρδινογιάννη δεν ήταν μόνο ότι δεν αντιμετώπισε το παρασκήνιο. Η βασική κατηγορία ήταν ότι δεν εισχώρησε στο παρασκήνιο. Δεν μπήκε να παίξει παρασκηνιακά και ο ίδιος. Αυτή είναι μια κατηγορία που έχει δυστυχώς. Ναι, έχει δύο όψεις, ασφαλώς. Έχει μια σκοτεινή, αλλά και μια πολύ φωτεινή, έτσι. Ναι. Ποια ήταν η ερώτηση, λοιπόν? Τι θα κάνουμε? Κοιτάξτε, καταρχήν για να απαντήσω σε αυτό πρέπει να μας κάνουν για να κάνουμε. Σίγουρα δεν θα μείνουμε σταυρωμένα τα χέρια. Μην εκλαμβάνετε αυτήν την γενική προσπάθεια καλής θέλησης και φιλικής προσέγγισης σαν αδυναμία. Μην το κάνετε αυτό το λάθος. Κύριε Καραγιαννίδη. Εγώ αν ήμουν Μαρινάκης, αν ήμουν Ολυμπιακός, περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον, ακόμα και από εσάς, θα ήθελα να πετύχετε. Ξέρετε γιατί? Γιατί αυτό με συμφέρει σαν Ολυμπιακός. Το καταλαβαίνω. Βεβαίως, από τη στιγμή κατά την οποία ο Ολυμπιακός σκέφτεται με υγεία. Έτσι, αυτό δεν συνέβη αυτό ιστορικά. Και αυτό αφορά το ίδιο και για τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό. Δυστυχώς, για να επανέλθουμε στο προηγούμενο,
δεν υπήρξε ποτέ αυτή η εξωαγωνιστική συνένεση για να έχουμε καλά αποτελέσματα μέσα στο γήπεδο. Τέλος πάντων, να πάμε στο ερώτημα. Με την Παιανία, τι γίνεται? Είπαμε για τη ΓΙΠΕΛ, είπαμε για την Παναθηναϊκή Συμμαχία. Υπάρχει ο Παναθηναϊκός, άλλη μεγάλη ντροπή, δεν έχει δικό του δεν έχει δική του γήπεδο. Δεν είναι δικό του γήπεδο. Προπονητήριο εννοείται. Προπονητήριο, γήπεδο. Μιλάμε για ένα σωματείο 100 χρόνια. Το ίδιο ισχύει για τον Ολυμπιακό. Για μένα ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός δεν υπάρχει καμιά μεγάλη διαφορά. Έτσι, για πέστε μου, τι γίνεται με την Παιανία? Είναι ένα κομμάτι το οποίο θα μπει μες στον Παναθηναϊκό, σε αυτό που λέγεται Παναθηναϊκός? Θα μείνει στον κύριο Βαρδινογιάννη? Θα είναι επενοικείο η σχέση σας? Κοιτάξτε. Νομίζω ο κύριος Γιώργος Βαρδινογιάννης έκανε την Παιανία και ο καπετάνιος, ο περίφημος, ο εξαιρετικός, πώς να το πούμε, πρόεδρος και επενδυτής, ο ιστορικός πρόεδρος του Παναθηναϊκού. Και από ό,τι μου λένε άνθρωποι που γνωρίζουν, είναι ένα από τα καλύτερα προπονητικά κέντρα στην Ευρώπη. Είναι όμως ιδιοκτησία της οικογένειας Βαρδινογιάννη. Το τι θα κάνουν με την ιδιοκτησία τους αφορά εκείνους. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι φέτος, για το επόμενο 12μηνο, μας προσφέραν στο Παναθηναϊκό, σαν βοήθεια στο Παναθηναϊκό, δωρεάν τις εγκαταστάσεις. Θα πληρωθεί δηλαδή το 1 εκατομμύριο? Ναι, της Παιανίας. Και μετά... Το θεωρείτε μικρό ή μεγάλο το ποσό? Το νίκη. Το 1 εκατομμύριο. Εκεί που έχουν πάει τα νίκια. 1 εκατομμύριο δηλαδή είναι μεγάλο ποσό ούτως ή άλλως. Έχουν πέσει τα νίκια, γι' αυτό. Έχουν πέσει τα νίκια. 1 εκατομμύριο είναι πάντοτε μεγάλο ποσό. Αλλά δεν έχω εικόνα με τι κόστος θα μπορούσε να βρει εναλλακτική λύση ο Παναθηναϊκός. Δεν έχω ιδέα. Τι πληρώνει η ΑΕΚ, για παράδειγμα, στον κύριο Νοτιά? Κοντά στα 600 χιλιάρικα, έτσι. Εγώ θέλω να μείνουμε λίγο στα πρόσωπα, Κυριάκο, αν συμφωνείς. Ρωτούν πολλοί, είναι και δικό μου ερώτημα. 2 Ιουλίου παραδίδονται μετά από 33 χρόνια, παραδίδεται το 54,7% και κλείνει ένας τεράστιος κύκλος με την οικογένεια Βαρδινογιάννη, ή όπως λένε πολλοί, θα υπάρξει οψιόν επιστροφής? Δεν υπάρχει οψιόν επιστροφής. Είναι αμετάκλητη η μεταβίβαση των μετοχών. Ήδη υπάρχει τέτοια συμφωνία. Απλώς επειδή πρέπει πρώτα οι παλαιοί μέτοχοι έχουν, βάσει του συμφωνητικού μετόχου, έχουν ένα δικαίωμα προτίμησης. Πρέπει να δηλώσουν ότι δεν θέλουν εκείνοι να πάρουν τις μετοχές του κ. Βαρδινογιάννη. Αφού γίνει αυτό, ή μάλλον παράλληλα με αυτό, πρέπει να πάρει την τυπική άδεια, την ουσιαστική τυπική άδεια, το σωματείο από την Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού. Έχουν υποβληθεί τα χαρτιά. Φαντάζομαι ότι πήρε ο κύριο πρίγκιπας Φεϊζά. Ελπίζω και εγώ. Εμείς είμαστε στο κάτω-κάτω Έλληνες. Και επώνυμοι και κτλ. Και μετά θα γίνει η μεταβίβαση των μετοχών. Αμέσως. Σας άκουσα. Δεν υπάρχει δηλαδή οψιόν επιστροφής? Όχι. Σας άκουσα λίγο νωρίτερα να μιλάτε για τον κύριο Βιενόπουλο και είχα την αίσθηση, δηλαδή αν δεν έκανα ρεπορτάζ, θα έλεγα ότι ο κύριος Βιενόπουλος με τον κύριο Αλαφούζο είναι οι πιο αγαπημένοι άνθρωποι στον κόσμο. Εμένα οι δικές μου δημοσιογραφικές πληροφορίες δεν αναφέρουν κάτι τέτοιο. Μπορείτε να με διαψεύσετε, μπορείτε να με βεβαιώσετε. Τι εννοώ? Οι περιβόητοι κύκλοι που λειτουργήσαν και όταν εσείς κάνατε την εμφάνισή σας έλεγαν ότι ο κύριος Βιενόπουλος δεν έβλεπε με το καλύτερο δυνατό μάτι. Είχε τις ενστάσεις του, τη συγκεκριμένη πρωτοβουλία. Στη συνέχεια, μάλιστα, του χρέωσαν και κάποια δημοσιεύματα που σας ασκούσαν πολύ έντονη κριτική, για να μην πω για χτυπήματα κατά πλυζώνη. Του τα χρέωσαν, επαναλαμβάνω. Και οι κύκλοι του Αλαφούζου έλεγαν από την πλευρά τους ότι ναι, ωραία τα λέει ο Βιενόπουλος ότι με στηρίζει, αλλά στην ουσία δεν με στηρίζει. Ποια είναι η αλήθεια? Οι κύκλοι του Αλαφούζου δεν ξέρω, δεν λέγανε τέτοια πράγματα. Όλοι έχετε κύκλους, δεν είναι όχι, εγώ δεν έχω κύκλους, τα λέω ο ίδιος. Όχι. Καταρχήν ο κ. Βιενόπουλος έβαλε 22 εκατομμύρια στο Παναθηναϊκό. Και κανείς μόνο, όπως και στους άλλους μετόχους, αλλά ιδιαίτερα στον κύριο Βιενόπουλο που βάλε τόσα λεφτά σε μια στιγμή, πρέπει να του πει ένα μεγάλο ευχαριστώ.